Ονομάζομαι Αλέξανδρος Σικαλιάς. Είμαι ο σκηνοθέτης του ντοκιμαντέρ με τίτλο «Σιδηροδρομικό πέρασμα Μπράλου με εχθρό το χρόνο». Το έργο μας αναφέρεται στην ορεινή διάβαση του Μπράλου, η οποία μόλις τον περασμένο Φεβρουάριο αντικαταστάθηκε από μια νέα σιδηροδρομική γραμμή υψηλών ταχυτήτων. Η γραμμή του Μπράλου αποτελεί μία από τις μοναδικότερες και ιστορικότερες σιδηροδρομικές διαδρομές στη χώρα μας, αλλά και στην Ευρώπη. Η κατασκευή της ξεκίνησε στα τέλη του 19ου αιώνα ως τμήμα του Λαρισαϊκού Σιδηροδρόμου και ολοκληρώθηκε μετά από πολλές δυσκολίες το 1908. Η γραμμή του Μπράλου φυσικά έπαιξε σημαντικό ρόλο στους νεότερους αγώνες του έθνους, κυρίως κατά το Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο, όπου αποτέλεσε πεδίο μάχης μεταξύ ανταρτών και κατακτητών, αλλά και στόχος πάρα πολλών σαμποτάζ. Γνωστότερο όλων άλλωστε είναι η ανατίναξη της γέφυρας του Γοργοποτάμου. Επιπλέον, η γραμμή αποτέλεσε τον πυλώνα στήριξης της τοπικής οικονομίας, αλλά κυρίως της τοπικής κοινωνίας. Μετά από 110 χρόνια συνεχούς λειτουργίας, η γραμμή του Μπράλου πάβει πλέον να χρησιμοποιείται. Έρχεται έτσι αντιμέτωπη με την εγκατάλειψη, τα καιρικά φαινόμενα και τον ίδιο το χρόνο. Στόχος του έργου μας είναι η παρουσίαση της ιστορικής σημασίας της γραμμής και η ανάδειξη της βιομηχανικής της αξίας. Επιπλέον, το έργο μας παρουσιάζει την σημασία της γραμμής αυτής για την τοπική κοινωνία, το ρόλο που έπαιξε δηλαδή στην ανάπτυξη και ευημερία της και φυσικά στη σύνδεση, στο δεσμό μεταξύ των ανθρώπων και του σιδηροδρόμου. Όλα αυτά έρχονται να απαντήσουν στο ερώτημα γιατί πρέπει αυτή η γραμμή να διατηρηθεί και να συνεχίσει να λειτουργεί και πώς. Με ποιο τρόπο δηλαδή μπορεί να γίνει αυτό. Το ντοκιμαντέρ μας πλαισιώνουν συνεντεύξεις μελών της τοπικής αυτοδιοίκησης, σιδηροδρομικών, φίλων του σιδηροδρόμου, κατοίκων και πολλών άλλων. Επιπλέον, παρουσιάζουμε τις επεξηγήσεις και τις απόψεις ξένων διαχειριστών μουσιακών δικτύων για το πώς διατηρείται και αναδεικνύεται η βιομηχανική ιστορία και η βιομηχανική κληρονομιά στην υπόλοιπη Ευρώπη. Το ντοκιμαντέρ δεν χρηματοδοτείται από κάποια εταιρεία ή κρατικό φορέα, αποτελεί μια καθαρά ανεξάρτητη παραγωγή. Όπως όμως καταλαβαίνετε, για την ολοκλήρωση της οποίας απαιτούνται πάρα πολλά ταξίδια, πάρα πολλές επισκέψεις στην περιοχή για γυρίσματα και κυρίως για τις συνεντεύξεις, έτσι ώστε να μπορούμε να παρουσιάσουμε μία ολοκληρωμένη και τεκμηριωμένη προσέγγιση του θέματός μας. Στόχος μας, όπως σε κάθε δουλειά μας άλλωστε, είναι ένα επαγγελματικό αποτέλεσμα, έτσι ώστε να λάβει και το σεβασμό και την αντιμετώπιση που απαιτείται. Ελπίζω το ντοκιμαντέρ μας να βρει τη στήριξη που χρειάζεται, το οποίο πιστεύω ότι θα γίνει. Αυτό που ουσιαστικά ζητάμε από εσάς είναι τη βοήθειά σας για να γίνει αυτό το έργο, έστω με ένα μικρό αλλά πολύ σημαντικό ποσό. Μπορείτε να διαβάσετε κάτω από το βίντεο περισσότερες λεπτομέρειες για το έργο μας, το όραμά μας γενικότερα και κυρίως για την ομάδα μας, να μας γνωρίσετε και να ενημερωθείτε για τους τρόπους με τους οποίους μπορείτε κι εσείς να συνεισφέρετε στην ολοκλήρωση αυτού του ντοκιμαντέρ. Ας γίνει επιτέλους αυτό το όραμα πραγματικότητα.